Καλό. Πρώτο θέμα ημερήσια διάταξη. Κατανομή χώρων κοινοχρήστων χώρων που παραχωρούνται για την ανάπτυξη τραπεζοκαθισμάτων. Της Ψαρών. Η δυνατότητα αιτήσεων δόθηκαν σε 2 καταστήματα τα οποία έχουν στην άδεια λειτουργία τους τραπεζοκαθίσματα. Προσήλθε και έκανε αίτηση μονάχα ένας. Σε σχέση με αυτή την παραχώρηση τυχόν εργασίες ισοπαίδωσης τέλος πάντων στον χώρο του γκαζόν θα γίνουν υπό την επίβλεψη της τεχνικής υπηρεσίας. Βγάλαμε μία πρόσκληση γιατί εμείς ως Δημοτική Αρχή θέλουμε οι πλατείες να αποκτούν ζωή. Και ναι, όποιος το είπε, και στην πλατεία Κοντοπεύκου. Αν υπάρχει δυνατότητα να πάμε. Βεβαίως, κύριε Τσιμπουκάκη, και στην πλατεία Ιόλα που υπάρχει ένα συντριβάνι 30 χρόνια που δεν λειτουργεί, να το φτιάξουμε και αν γίνεται, βεβαίως να δώσουμε και άδεια να λειτουργήσει. Μακάρι να γίνει. Μας είπαν ευθέως ότι ανάπτυξη και ζωντάνια είναι όταν τα καταστήματα παίρνουν φόρους, όταν εμπορευματοποιείται ο δημόσιος χώρος, γιατί αλλιώς δεν κυκλοφορεί χρήμα, δεν ανακυκλώνεται η αγορά, δεν έχει ο τόπος να αναπνεύσει, ας πούμε, και προανήγγυλαν, το λέω για να τσαλωθούμε πάνω στις διεκδικήσεις μας, ότι τώρα το δοκιμάζουμε, προσέξτε, και αν πετύχει, με τη δική τους λογική αν πετύχει, προχωράμε και στις υπόλοιπες πλατείες. Και είπαμε, δηλαδή, μας είπανε, έχετε δει, λέει, την πλατεία δίπλα από τη Βίλα Ιόλα. Είναι νεκρή. Του λέμε, μα κάθε μέρα έχει, ειδικά και τα Σαββατοκύριακα που δεν δουλεύει ο κόσμος, μητέρες με τα παιδιά, ζευγάρια βγαίνουν το βράδυ, παιδιά αράζουν κτλ. Είπε ότι όχι, δεν εννοούμε αυτό όταν λέμε αξιοποίηση. Ζωντανή είναι η πλατεία όταν βάζεις το χέρι στη τσέπη, πληρώνεις, παίρνεις. Αυτό είναι. Δούνε και να μπει. Και απαντήσαμε ότι δεν αγοράζονται και δεν πουλούνται όλα σε αυτή τη ζωή.